είχαμε πει να κάνει τις προσφωνήσεις η Μπέτη. Δεν τις έκανε. Εγώ δεν μπορώ να τις επαναλάβω και δεν θα τις επαναλάβετε κι εσείς, γιατί θα τρώμε πολλή ώρα, αφού ήδη έχουμε αργήσει με τη φωτιά που προέκυψε κάτω στα Βάτικα και ευτυχώς και εκεί πήγε πολύ καλά. Μάλιστα είναι η προηγούμενη μέρα από τη μεγάλη φωτιά του 2015 που είχαμε. Τη δύσκολη. Λοιπόν, θέλω να σας καλωσορίσω όλους. Παναγιώτη, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, συνάδελφοι δήμαρχοι, από τα σώματα ασφαλείας. Απόψε είναι η χαρά μου μεγάλη, γιατί ένα από τα 3 τα οποία έχουμε υποσχεθεί προεκλογικά για την πόλη της Μονεβασιάς, εκτός από τα άλλα τα οποία έχουμε κάνει και προχωράμε ήδη, έχει πάρει σάρκα και οστά τον τελευταίο μήνα και πρέπει να σας πω ότι λειτουργεί με πολύ μεγάλη επιτυχία. Τόσο μεγάλη επιτυχία που δεν το φανταζόμασταν καν και ανεβαίνει συνέχεια. Και το πιο εντυπωσιακό είναι το πόσα καλά μηνύματα παίρνουμε για το στήσιμο αυτού του μουσείου. Θα μου δώσει το δικαίωμα στις ευχαριστίες μου να πω κάποια πράγματα. Η ποίηση είναι η αρχαιότερη, λέει, των τεχνών σχετικά με τη λογοτεχνία, τα λογοτεχνήματα. Και αυτό είναι εντυπωσιακό, γιατί τα πρώτα έπι, όπως ξέρετε οι περισσότεροι, είναι εδώ και 4 χιλιετίες έχουν γίνει. Έχουν γραφτεί, δεν έχουν γραφτεί, μελοποιήθηκαν και ήταν ένας εύκολος τρόπος, γιατί πολύ δύσκολα απομνημονεύεις πεζό λόγο, ενώ πολύ εύκολα μπορεί να απομνημονεύσεις ποίηματα. Πέρασαν λοιπόν τα χρόνια και η ποίηση ποτέ δεν έχασε την αξία της. Μεγάλοι, πολύ μεγάλοι άνθρωποι, όπως παράδειγμα που διάβαζα τις προάλλες ο Φρόιντ, έχουν πει κάποια εντυπωσιακά πράγματα επιδαψιλεύοντας κάποια από αυτά στην ποίηση. Όπου λέει και να όπου και να με πήγαιναν οι θεωρίες μου, πάντοτε λέει ένα ποιητή έβρισκα εκεί πριν από μένα. Εντυπωσιακό. Ή ότι ένας άλλος είπε ότι είναι ουσιαστικά οι ανεπίσημοι νομοθέτες του κόσμου. Και αν κοιτάξετε πίσω στο παρελθόν αυτά που έχουμε μάθει, θα δείτε πόσο μεγάλο ρόλο έπαιξε τελικά η πίεση. Ένας λοιπόν από τους καλύτερους ποιητές για μένα και παγκοσμίως ήταν ο Γιάννης ο Ρίτσος. Πολυγραφότατος, με πλούσιο ταλέντο, και μάλιστα όταν τον ρώτησαν, λέει κάποτε, πώς γράφετε, του λέει, κύριε Ρίτσο. Λέει, να σας πω, δεν ξέρω πώς γράφω, απλώς ξέρω ότι δεν μπορώ να μην γράφω. Αυτή ήταν η απάντησή του. Και βέβαια με το ήθος του και με την ιδεολογία που πέρασε και με τον τρόπο που αντιμετώπισε τα γεγονότα, άφησε ανεξίτηλα το παρόν του σε όλη την κοινωνία. Η κυρία Υπουργός είπε ότι τα δικά μας χρόνια πώς ζήσαμε και μεγαλώσαμε με ποίηματα του Ρίτσου. Φτάσαμε λοιπόν σε ένα σημείο όπου βρισκόμαστε στην αγαπημένη του πόλη, στην οποία γεννήθηκε και την οποία ύμνησε. Και μάλιστα μία από τις πιο δυνατές δηλώσεις που ένιωσα εγώ είναι που λέει τόπος γέννησής μου η Άκρα Μινώα. Ξέρετε όλοι, η Μινώα ήταν η αρχαία ονομασία της Μονεβασίας. Και Άκρα είναι επειδή κάποτε πρέπει να ήταν ακροτήρι πριν μερικές χιλιετίες, μέχρι να γίνει ένας σεισμός μεγάλος από ό,τι έχουν γράψει. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος ύμνησε τη Μονεβασιά. Και από τότε που θυμάμαι εγώ τον εαυτό μου, αλλά και από τα χρόνια που έχω γίνει δήμαρχος του Δήμου Μονεβασίας, μας τριβέλιζε όλο το μυαλό πώς θα μπορέσουμε να ανταποδώσουμε και να τιμήσουμε αυτό το μεγάλο ποιητή, ο οποίος κατάγεται από εμάς. Και πράγματι δόθηκε ευκαιρία από την κόρη του Ρίτσου, του Γιάννη του Ρίτσου, την κυρία Έρη Ρίτσου, η οποία σε κάποια στιγμή θέλησε να δώσει το ακίνητο αυτό το δικό της. Και μάλιστα το ζητήσαμε εμείς να δοθεί με προορισμό να γίνει το μουσείο του πατέρα της. Το απεδέχτη ασμένος, κανονίσαμε σε μια τιμή η οποία εγώ θεωρώ ότι ήταν χαμηλή σχετικά με την αξία του σπιτιού, αν το πουλούσε σε κάποιον άλλον. Και έτσι ξεκίνησε αυτό το ταξίδι. Αυτό το όμορφο ταξίδι. Και μάλιστα θυμάμαι κάτι που έχει γράψει ο Ρίτσος, δεν θυμάμαι σε ποιο ποίημα, για μια περιγραφή του βράχου που έχει κάνει για της Καστροπολιτείας, η οποία με εντυπωσίασε ιδιαίτερα και τη θυμάμαι ανέκαθεν. Κάθετος βράχος, λέει,
όλη τη μέρα να πίνει το λιοπύρι. Λογικό είναι. Τη ζούμε τη ζέστη. Και να το κρατάει, λέει, στα σπλάχνα του, αντίκρι στο πέλαγος. Και εσύ, λέει, ακουμπισμένη στο βράχο, με την πλάτη στο βράχο και με το στήθος ολάνυχτο στη θάλασσα, και τελευταία τι λέει? Μισός, λέει, δροσιά, μισός φωτιά. Και αυτό είναι ο βράχος. Μισός δροσιά εκεί που είναι η θάλασσα και μισός φωτιά την υπόλοιπη μέρα. Αυτό λοιπόν με σημάδεψε και πρόσθεσε κάτι στην ανάγκη που δώσαμε όταν πρότεινε, δέχτη η κυρία Ρήσου να δώσει το σπίτι της. Δεν θα αργήσω πολύ, είχα και κάποια άλλα να πω, αλλά δεν θα τα πω τώρα γιατί έχω περάσει ο χρόνος. Είναι όμως χρέος μου να πω κάποιες ευχαριστίες και να κάνω ένα σύντομο χρονικό πρώτα στην κατασκευή του μουσείου. Διότι η ομάδα που το πήρε, η εταιρεία, είχε ένα δύσκολο έργο. Σε ένα πολύ μικρό χώρο να συμπυκνώσει ένα τόσο μεγάλο έργο και να δώσει στον κόσμο να καταλάβει ποια ήταν η προσωπικότητα του Γιάννη Ρίτσου και ποια ήταν η αξία του, και αυτό θα το διαπιστώσετε όταν σε λίγο θα περιηγηθούμε μέσα στο μουσείο κατά ομάδες και όσοι θέλουν θα κάτσουμε μέχρι αργά να μείνει το μουσείο ανοιχτό. Το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Ανεβασίας στις 9 Φεβρουαρίου του 2021 αποφάσισε την απευθείας αγορά της οικίας Γιάννη Ρίτσου με αυξημένη πλειοψηφία, γιατί ήταν απευθείας η αγορά. Πήραμε όμως την αυξημένη πλειοψηφία και αγοράστηκε το σπίτι. Το 2022 τον 1ο μήνα, εδώ έρχεται η κυρία Μεδόνη, εδώ θα κάνω μια μικρή παρένθεση όμως, μικρούλα. Κανένας δεν βοήθησε το Δήμο οικονομικά για να αγοράσει το σπίτι του Γιάννη Ρίτσου. Το αγόρασε με τα έσοδά του, με τα πενιχρά του έσοδα, και έτσι το αποπλήρωσε όλα αυτά τα χρόνια, γιατί πιστεύουμε ότι ήταν η καλύτερη πράξη και το καλύτερο έργο που έχει κάνει ο Δήμος Ανεβασίας στα χρόνια που εγώ είμαι δήμαρχος. Όταν όμως φτάσαμε σε αυτό το σημείο και μίλησα με την κυρία Μεδόνη, η κυρία Μεδόνη το απεδέχθη ασμένος. Μάλιστα μπορώ να πω ήταν σαν να ήταν έτοιμη από καιρό, όχι σαν θαραλέα μόνο, να δεχτεί μια τέτοια πρόταση. Και πράγματι εγκρίθηκε από το Υπουργείο σε ένα ποσό 276.000 για την υλοποίηση του έργου μετατροπή της υγείας Γιάννη Ρίτσου στο κάστρο Ανεβασίας σε Δημοτικό Μουσείο. Το 10ο του 22 υπεγράφει προγραμματική σύμβαση πολιτισμικής, Παναγιώτου, όχι πολιτιστικής, εγώ τα μπερδεύω πάντα, αλλά εσύ μου το έχεις γράψει σωστά. Πολιτισμικής ανάπτυξης, Υπουργείο Πολιτισμού, Περιφέρεια, Δήμος και Αναπτυξιακός Οργανισμός Πάρνωνας ΑΕ. Αυτή ήταν η απαρχή αλλά και η βάση για να μπορέσει να εκτελεστεί το έργο. Καταχυρώθηκε το αποτέλεσμα του διαγωνισμού στην εταιρεία Τέτραγκον με τελετητική και κατασκευαστική ΑΕ. Μου το έχει γράψει με μεγάλα γράμματα εδώ, γιατί αξίζει τον κόπο να δείτε το έργο το οποίο έκανε μέσα. Εγκρίθηκε το δεύτερο του 24 η μηχανολογική, η μουσιολογική μάλλον, και μουσιογραφική μελέτη και η μελέτη φωτισμού. Σωστά? Σωστά. Και το πέμπτο του 24, του 25, έγινε οριστική παραλαβή του έργου. Και εκεί που νομίζαμε ότι είχαμε τελειώσει και πλέαμε πλησίστη και λέμε θα ανοίξουμε το μουσείο, μόλις ήρθαμε εδώ είδαμε ότι πρέπει να κάνουμε και άλλα πράγματα πολλά για να μπορέσει να ανοίξει το μουσείο. Και πιάσαμε μετά τη γραφειοκρατία, με τα πώς, με τις μηχανές, με κάποια προστασία που έπρεπε να βάλουμε γύρω-γύρω, για αυτό να μην σας ξενίζουν τα κάγκελα, γιατί ανεβαίνουν και πολλά παιδάκια, άρα έπρεπε να προστατευτούν και να μην έχουμε κανένα τύχημα. Και άλλα πολλά, τα οποία έκανε ένα μουσείο, τον κανονισμό του μουσείου, το τι χρήματα, το τι θα πληρώνει κάποιος που θα μπαίνει, τι θα γίνουν τα γκρουπ. Είναι εύκολο που τα ακούμε τώρα που τα λέω, αλλά για να τα κάνεις και να τα σχεδιάσεις πρέπει να κοιτάξεις και τα μάτια σου αλλού, να δεις τι έχουν κάνει, να αντιγράψεις τις καλές μεθόδους και τις καλές πρακτικές και να προχωρήσεις εσύ αν μπορείς να κάνεις κάποιες καλύτερα από αυτές. Είμαστε λοιπόν στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι το τελευταίο διάστημα είναι 2 άτομα τα οποία, 2 κοπέλες που θα δείτε που λειτουργούν το μουσείο, και μάλιστα από την Τέτραγκον μελετητική έχει έρθει και ο
έχουν έρθει 2 άτομα, εκ των οποίων η μία κοπέλα είναι πάρα πολύ καλή στις ξεναγήσεις, δεν την ξέρω ποια είναι, γιατί δεν την έχω γνωρίσει. Άμα σηκώσει το χέρι. Εσείς είστε. Καλώς ήρθατε λοιπόν και θα το δούμε στην πράξη. Λοιπόν, και τέλος, έσκατο αλλά όχι τελευταίο όπως λέμε συχνά, ήθελα να δώσω μερικές ευχαριστίες σε κάποιους οι οποίοι βοήθησαν τα μέγιστα στην κατασκευή και στη λειτουργία του μουσείου. Πρώτα στην κυρία Μεδόνη την ξαναευχαρίστησα, αλλά μια φορά δεν φτάνει, γιατί μπορούσε να αργήσει πολύ περισσότερο αν δεν είχαμε αυτά τα χρήματα. Και το ενδιαφέρον το οποίο έδειξε σε όλη την πορεία, κινητοποιώντας τις υπηρεσίες της και παράγοντας πάντα το καλύτερο και γρηγορότερο αποτέλεσμα. Σημειώστε το. Στην κυρία Εριρίτσου, με την οποία γνωριστήκαμε, της χρωστάμε ευγνωμοσύνη για αυτό που έκανε, που είναι επωφελία με αμοιβαία ωφέλεια. Κάποιους άλλους που δεν τους ξέρετε, αλλά είναι η κυρία Αγγελική Κώτη, δεν ξέρω αν είναι εδώ. Δεν είναι. Είναι οι κύριοι Γεώργιος και Στέλιος Γουράκης. Είναι το Μουσείο Μπενάκη με το οποίο συνεργαστήκαμε και πήραμε κάποια πράγματα. Βέβαια το ανέφερε και η κυρία Υπουργός ότι μας έδωσε πολλά από τα αντικείμενα του Γιάννη του Ρίτσου. Και ένα μουσείο χωρίς να έχει προσωπικά το αντικείμενα δεν λέει τίποτα. Θα ήταν ένα άνευρο, άψυχο πράγμα το οποίο θα πέρναγε σαν διάφορα. Ουδής όμως τώρα θα περάσει αδιάφορα από αυτό το μουσείο μέσα. Και βέβαια τις υπηρεσίες της κυρίας Μεδόνη. Τον κύριο δασκάλου, τον Γιώργο, ο οποίος δεν κατάφερε να έρθει, και τις υπηρεσίες του Υπουργείου Πολιτισμού για τη βοήθεια και την καλή συνεργασία. Και έχουμε και άλλα έργα, κύριε Υπουργέ. Έχουμε το φωτισμό, ο οποίος προχωρεί μια χαρά. Αναφερθήκατε εκτενώς, με πολλή παρησία και με πολλή δικαιοσύνη, στο τελεφερίκ, ή το λέμε εμείς αναβατόριο τελεφερίκ, τα έχουν παραφράσει όλα, να δούμε τα βγάλουν στο τέλος, για τις διαμαρτύριες που έχουμε, που τις θεωρούμε εντελώς άδικες και προσχηματικές. Και υποσχόμεθα, όπως κυρία Υπουργός, εμείς θα κάνουμε αυτό που πρέπει για να μπορέσει αυτό που θα αλλάξει τη ζωή και τον τρόπο της επίσκεψης Μονεβασιάς στο επόμενο διάστημα. Γιατί όπως έγραψε κάποιος από τους εχθρούς, σε εισαγωγικά εχθρούς, αντίθετους ας πούμε, εμένα λέει η μητέρα μου, ανεβαίνει πάνω, είναι μεγάλος αυτός, είναι σαν στην ηλικία μου, σκεφτείτε τη μητέρα τώρα, ανεβαίνει πάνω σε 20 λεπτά λέει από το μονοπάτι. Και λέω μπράβο, λέω στη μητέρα και στα γονίδια και τα λοιπά, αλλά είναι πάρα πολλοί που δεν έχουν τέτοια γονίδια και δεν ανεβαίνουν τόσο εύκολα. Και όταν στατιστικά επισκέπτεται την πάνω πόλη, μόνο το 10% αυτών οι οποίοι επισκέπτονται το κάστρο της Μονεβασιάς, και έχουμε και τα άτομα με ειδικές ανάγκες, ήταν αδύρυτη ανάγκη, ήταν μια πολύ μεγάλη ευκαιρία και γι' αυτό ευχαριστώ την κυρία Μεδόνη, γιατί αγκάλιασε το έργο το Υπουργείο Πολιτισμού. Χωρίς τη θερμή αγκαλιά του Υπουργείου Πολιτισμού αυτό το έργο δεν πρόκειται ποτέ να προχωρήσει και να φτάσει μέχρι εδώ. Και ευελπιστούμε ότι θα τελειώσει. Αφού ανέπεμψα τις ευχαριστίες μου, τελειώνω. Χαίρομαι που είστε εδώ. Χαίρομαι που μας ακούτε. Χαίρομαι που επικροτείτε αυτά τα οποία κάνουμε, τουλάχιστον το Μουσείο του Ρίτσου, και θα σας ξαναδούμε, όχι κάπου που λέει τότε θυμάστε στα τέτοια, όχι εκεί, θα σας ξαναδούμε στα εγγένεια του φωτισμού και στα εγγένεια του αναβατορίου, όπως είναι η σωστή έκφραση. Καλώς ήρθατε λοιπόν, χαίρομαι πολύ, μεταφέρω τη χαρά μου και η χαρά η δικιά σας που είσαστε εδώ πολλαπλασιάζει τη δική μας.